ένας υπάλληλος με αποστολή να επιθεωρήσει όλον τον νομό και ιδιαίτερα την επαρχία μας. Εγώ δεν χαρίζω κάστανα σε κανέναν. Μιλάω σε όλους έξω από τα δόντια. Γιατί τρομάξατε, αφού είστε τίμοι? Είμαστε μία φιλοδοξία. Γραμματέας ήταν και γραμματέας παρέμεινε. Αλλά το πρώτο χαρτόμετρο. Κατάρα δεν έχει μία. Είναι ζωή αυτή. Κι αν ρωτήσει γιατί δεν χτίστηκε η εκκλησία του νοσοκομείου για την οποία πήραμε χορηγία εδώ και 5 χρόνια, όλοι θα του πούν πως μόλις άρχισε να χτίζεται, έπεσε κουτά και κάηκε. Τρομάξατε δεσποινείς. Λιγουλάκι. Ιγουλάκι! Πιο όμορφο ανάκτορο όμως στην Πετρούπολη είναι το δικό μου. Όλοι το γνωρίζουν ως το περίφημο ανάκτορο Χλεσπιακό. Μιλάτε για την κόρη μου. Όχι κυρία μου, εγώ μιλάω για εσάς. Είμαι ερωτευμένος μαζί σας. Δώστε μου το χέρι σας. Πώς θα σας το δώσω, εγώ είμαι παντρεμένη. Λαμβάνω την τιμή να παρουσιαστώ. Επόπτης των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, επίτιμος σύμβουλος Λούκα Λούκιτς Χλοπό. Συγγνώμη, είστε καλά κύριε. Να σας προσφέρω ένα πουλο. Έλα τώρα, πάρτε το.